Καλησπέρα. Είναι 12:30, 3 Τρίτου. Κάθομαι στον υπολογιστή και με έχει κόψει κρύος υδρότας. Μόλις είδα, αν και καθυστερημένα, από τυχαία μου βγάλει προτινόμενο το YouTube την εκπομπή της Ανίτας Πάνιας με τη Χριστίνα Θάνου. Χριστιανά Θάνου. Με έχει κόψει κρύος υδρότας. Τι είναι αυτά, ρε? Τι μπαλακίες είναι αυτές? Και έχω και κοιτάω τώρα όλες, ρε παιδί μου, τις ανταποκρίσεις από Ζοκ, από Πεπλή, από Καλατζή, πώς λέει, Καλατζής. Και είμαι τώρα, θέλω να κάτσω να απαντήσω σε όλους για να τους πω, παιδιά, είσαι μέσα στο μυαλό μου, ρε, μπράβο. Αλλά από το να κάθομαι τώρα να γράφω, να κάνω ένα βίντεο, λέω, καταρχάς, τι είναι αυτά, ρε μαλάκα, τι είναι αυτά, τι φασισμός είναι αυτός, τι φασισμός, ρε? Την καλούνε την κοπέλα τώρα εκεί να τη στριμώξουνε, δηλαδή αυτό ήταν το ζητούμενο. Τι να πω, ρε μαλάκα? Και ο Σφακιανάκης, εντάξει, ταξίαρχος, ναι ρε φίλε, αξιέπαινος, χρήσιμος, σωστός, μπράβο, σου αξίζουν 1000 μπράβο. Μα ρε φίλε, όμως, ασχολείσαι με το 2, 3, 5% των περιπτώσεων. Δηλαδή, ασχολείσαι με ακραίες περιπτώσεις. Εσύ είσαι εξαρτημένος στο έγκλημα, ρε εσύ, κύριε Σφακιανάκη. Εσύ είσαι εξαρτημένος στο έγκλημα. Δηλαδή, πας να μας περάσει να πούμε τις εξαιρέσεις για τον κανόνα. Είναι δυνατόν να μας τρελάνεις τελείως? Δεν είμαι gamer, εντάξει. Δεν είμαι gamer. Έχω περάσει τη φάση Nintendo, εντάξει, γυμνάσιο, πώς το λέει, soccer, δεν τα θυμάμαι κιόλας, Konami ή τέτοια. Εντάξει. Νορμάλ όμως. Τι είναι αυτά? Τι μαλακίες είναι αυτές? Τι μαλακίες είναι αυτές? Το 5% το κάναμε κανόνα, να πούμε. Εντάξει, αξιέπαινος. Γιατί τόσο πολύ? Άμοι άλλοι, η Πάνια, τι να πω, τι να πω. Είχε τη Χριστιάνα, ρε παιδιά, είχε τη Χριστιάνα εκεί στη γωνία και προσπαθούσε να την πείσει ότι έχει πρόβλημα. Ποιος? Η Πάνια? Στη Χριστιάνα. Εντάξει. Δεν ακολουθώ Χριστιάνα. Εντάξει, δεν το έχω πολύ το αντικείμενο. Δεν με αφορά το gaming, αλλά έχει πλάκα. Μερικά επεισόδια τα βλέπω, ρε παιδί μου. Έχω καταλάβει τι γίνεται, ας πούμε, με όλο το θέμα. Μια χαρά, κομπλέ, γουστάρω. Και τώρα τι, πάει να μας πείσει η Πάνια? Εν τω μεταξύ, για την Πάνια μιλάμε τώρα, έτσι. Για την Ανίτα Πάνια. Δηλαδή, για όσοι δεν θυμούνται, πέρα από τα χρυσά κουφέτα και όλα αυτά, για όσοι δεν θυμούνται, η Πάνια ξεκίνησε από το Μέγκα μαζί με τον Μπονάτσο. Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Και η οποία εκπομπή, δεν κόπηκε εκπομπή μάλλον, όπως το θυμάμαι, έφυγε η Πάνια. Εκεί να βλέπατε την Πάνια, εκεί να δείτε. Πω από κρυώνω, μαλάκα. Εκεί να δείτε ποιος ήταν, ρε παιδί μου, ποιος είχε κλινικό πρόβλημα. Τι να πω, ρε παιδί. Αν το άλλο, σας λέει, ρε παιδιά, το καλέσατε το κορίτσι, εν τω μεταξύ παρεπτόντως, μικρή είναι η Χριστιάνα, ρε, 21 χρονών, Πω, φοβερό. Χωρίς μοντάζ, ρε μουνιά, χωρίς μοντάζ. Το καλέσατε το κορίτσι και σας λέει, είναι η δουλειά της. Τι δεν καταλαβαίνετε? Είναι αρχισυντάκτρια, είναι και με κάνει άρθρα, αυτό ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι τώρα. Σας λέει, είναι η δουλειά της, είναι επαγγελματίας. Εντάξει. Δηλαδή, αυτή η εκπομπή ήταν προσβολή για όλα τα επαγγέλματα. Δηλαδή, τι θα της πεις? Γιατί κάθεται 8 και 10 και 20 ώρες. Ξέρεις κάτι? Εντάξει, είναι η δουλειά της. Τι θα πεις? Στο φούρναρι? Γιατί είσαι στο φούρνο από τις 3 η ώρα, προβληματικέ, ξυπνάς στο χάραμα να ψήσεις ψωμί, πας καλά. Είναι η δουλειά του, ρε φίλε, είναι η δουλειά του. Είναι η δουλειά του. Εντάξει, δεν έχουν όλοι 2 ώρες εκπομπή, να πούμε. 4 ώρες τη βδομάδα, να πούμε, εκπομπή. Εντάξει, υπάρχει κόσμος που δουλεύει 8 ώρα και 12 ώρα. Τι θα του πεις? Γιατί έχεις πρόβλημα, ξέρω εγώ? Έχεις πρόβλημα, δηλαδή είσαι προβληματικός που δουλεύεις, ας πούμε? Πάμε καλά, ρε. Τι μαλακίες είναι αυτές?
Πω, και το θα εγώ τώρα. Μετά από πόσους μήνες. Έχω τρελαθεί, ρε. Έχω τρελαθεί. Τι είναι αυτά, λέω, μαλάκα. Γάμισέ τα. Παιδιά, προσοχή. Προσοχή, γιατί έχουμε τρελαθεί τελείως. Έχουμε τρελαθεί τελείως, ρε. Είναι επικίνδυνα τα πράγματα. Λοιπόν, τι άλλο, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτά είχα να πω. Άντε να είστε καλά και για χαρά.